να μείνει και λίγος χρόνος για να συζητήσουμε μετά. Είπαμε με τον Πατέρα Απόστολο το θέμα μας να είναι η σάρκωση του Ιού και Λόγου του Θεού, λόγω της επικαιρότητας που διανύουμε, δηλαδή της νηστείας και της προετοιμασίας για τη μεγάλη γιορτή των Χριστουγέννων και η σχέση που έχει όλο αυτό το τεράστιο γεγονός με τη σωτηρία του ανθρώπου. Πολύ σωστά είπε ο Πατήρ Απόστολος, τα τελευταία χρόνια, τα πολλά τελευταία χρόνια, ασχολούμαστε με τις γιορτές ως γιορτές στην πράξη κοσμικές. Έτσι, για τους πολλούς ανθρώπους δεν διαφέρει πολύ η γιορτή των Χριστουγέννων από μια εντελώς κοσμική γιορτή, ας πούμε από τη γιορτή της μητέρας. Δεν έχει θρησκευτική υφή ή ξέρω εγώ κάτι τέτοιο. Βλέπω και αυτό κυρίως λόγω της μεταχείρισης που γίνεται στις γιορτές, ας μου επιτραπεί ο όρος, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ζούμε σε έναν κόσμο εκοσμικευμένο εντελώς, που δεν ενδιαφέρεται καθόλου για την πνευματικότητα. Εμείς όμως απόψε συγκεντρωθήκαμε ακριβώς για να μιλήσουμε για την πνευματικότητα αυτών των ημερών. Και θα μου επιτρέψετε να πάω λίγο πίσω τα πράγματα, πίσω, εντελώς πίσω, δηλαδή πιο πίσω δεν γίνεται, και να θυμηθούμε λιγάκι και να στοχαστούμε λιγάκι, πράγματα τα οποία τα ξέρουμε, αλλά να τα βάλουμε λίγο, ας μου επιτραπεί έτσι όρος, σε μία σειρά. Όλοι μας γνωρίζουμε και να στοχαστούμε πάνω στο τι τελικά είναι το πλάσμα άνθρωπος, το τι είναι το όν άνθρωπος. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Στη σημερινή εποχή ο κόσμος μας βλέπει τον άνθρωπο σαν ένα δημιούργημα μόνο ενδοκοσμικό, που γεννιέται, ζει, δημιουργεί, όλοι εύχονται να δημιουργεί θετικά, σωστά, καλά, να είναι χαρούμενο, σε αυτόν εδώ τον κόσμο που κλείνει κάποτε ένα βιολογικό κύκλο γερνώντας και αποχωρεί. Έτσι δεν είναι, αυτή δεν είναι η εντύπωση που καλλιεργείται για τη ζωή του ανθρώπου. Ισχύει, δεν είναι λάθος αυτό, έτσι είναι. Αλλά για μας τους χριστιανούς ο άνθρωπος είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό. Αυτό είναι που περιγράψαμε πριν με αυτόν τον βιολογικό κύκλο, έρχονται και παρέρχονται όλα τα άλλα έμβια όντα σε αυτήν εδώ τη γη. Ο άνθρωπος όμως για μας τους χριστιανούς είναι κάτι πολύ πιο σπουδαίο και κάτι πολύ πιο σημαντικό. Και αν δεν θέσουμε εξ αρχής στη σκέψη μας, στο νου μας και κατ' επέκταση στη ζωή μας τι είναι το πλάσμα άνθρωπος, δεν θα καταλάβουμε ποτέ την ουσία της χριστιανικής ζωής. Επιτρέψτε μου να πω έτσι και να θυμηθούμε, όλοι σας ξέρετε, την τόσο όμορφη, έτσι, ευσεβή διήγηση από το πρώτο βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης που ονομάζεται Γένεση. Εκεί που ο Θεός δημιουργεί τον κόσμο. Δημιούργησε τους πλανήτες, δημιούργησε τη γη, τα ύδατα, τα ζώα, τα ποτάμια κλπ. Και τελευταία δημιούργησε τον άνθρωπο, έτσι δεν είναι? Τον Αδάμ και την Εύα, όλοι μας το ξέρουμε αυτό, έτσι. Το αρχαίγωνο αυτό ζευγάρι, που στην πραγματικότητα δεν είναι ζευγάρι, έτσι, αντιπροσωπεύουν όλη την ανθρωπότητα αυτοί οι δύο, έτσι δεν είναι? Είναι συμβολικά όλα αυτά εκεί. Και ο Θεός έπλασε τον άνθρωπο, όχι όπως είναι σήμερα, όπως γνωρίζουμε το σημερινό ανθρώπινο πλάσμα, το σημερινό ανθρώπινο όν. Έπλασε τον άνθρωπο για να είναι αιώνιος. Έπλασε τον άνθρωπο χωρίς τους βιολογικούς περιορισμούς που έχει σήμερα, χωρίς να τον φθείρει ο πόνος, η αρρώστια, η θλίψη και τελικά ο θάνατος. Βέβαια, όπως όλοι μας επίσης ξέρουμε, τον έπλασε ελεύθερο. Ο άνθρωπος πλάστηκε με το να έχει νου και να σκέφτεται ελεύθερα και να κάνει ελεύθερα τις επιλογές του. Και τον έπλασε με την προοπτική και τον έβαλε να ζει μέσα στον παράδεισο. Και τι θα πει παράδεισο στα ελληνικά? Παράδεισος θα πει ένας ωραίος κήπος. Έτσι.
που συμβολίζει όλη την πλάση, με την προοπτική να γίνει ο άνθρωπος τι? Να γίνει ένας καταχάριν Θεός, να γίνει ένας μικρός Θεός, ο οποίος θα ζούσε πλέον σε πλήρη αρμονία και με τους συνανθρώπους του και με τον ίδιο τον δημιουργό του, σε μια εντελώς διαφορετική προοπτική θέωσης, όπως την ονομάζουν οι πατέρες της Εκκλησίας. Δυστυχώς, όπως ξέρουμε, ο άνθρωπος δεν τα κατάφερε στην πορεία αυτή, έτσι δεν είναι? Όλοι μας ξέρουμε τη διήγηση εκεί, τι έγινε με το ανθρώπινο γένος. Ο άνθρωπος, αντί να ακολουθήσει έτσι, τη σχέση αγάπης με τον Θεό και Δημιουργό του, προτίμησε να ακολουθήσει έναν σύντομο, ας το πούμε έτσι, δρόμο προς την ολοκλήρωση, προς την θέωση που του έταξε εξαπατώντας τον πονηρός. Έτσι δεν είναι? Ο άνθρωπος επέλεξε στην πραγματικότητα τι έταξε ο Όφης, ο πονηρός δηλαδή, στην Εύα. Δεν έχει σημασία αν ήταν ο Αδάμ και η Εύα, έτσι, ή η Εύα πρώτη. Ας μην μπούμε τώρα σε αυτή τη συζήτηση, υπάρχουν θεολογικές ερμηνείες, αλλά θα πάμε σε άλλα θέματα. Σημασία έχει ότι ο άνθρωπος τελικά επέλεξε να οδηγηθεί στην θέωση χωρίς τον ίδιο τον Θεό. Να γίνει Θεός μακριά από τον Θεό. Δεν εμπιστεύτηκε τον Δημιουργό του. Δεν εμπιστεύτηκε αυτόν που τόσο τον αγαπούσε. Έτσι. Και από εκείνη τη στιγμή αρχίζει η λεγόμενη πτώση του ανθρώπινου γένους. Αυτό που έχουμε συνηθίσει παραδοσιακά έτσι να ονομάζουμε το προπατορικό αμάρτημα, που παρέσυρε στην πτώση όλο το ανθρώπινο γένος, αλλά και όλη την πλάση που δημιούργησε ο Θεός και οδήγησε τον άνθρωπο στο να γίνει κάτι άλλο από αυτό που δημιούργησε ο Θεός. Αλλοιώθηκε η ίδια η φύση του ανθρώπου. Ο άνθρωπος έγινε πλέον και αυτός ένα ένα πλάσμα όπως όλα τα υπόλοιπα πλάσματα του Θεού στη γη, που γεννιέται, δημιουργεί και κάποτε φεύγει από αυτόν τον κόσμο. Γιατί πλέον έχει υποστεί τη διαδικασία της φθοράς που έρχεται με την ηλικία, με τον κόπο, με τον πόνο, με τις ασθένειες, με τον χρόνο εν τέλει. Αυτό δεν ήταν μέσα στο σχέδιο του Θεού. Ο Θεός δεν έπλασε γι' αυτό το πράγμα τον άνθρωπο. Όπως είπαμε, τον προόριζε για κάτι άλλο, για κάτι πολύ σπουδαίο. Τον προόριζε για να γίνει ένας καταχάριν Θεός, ένας μικρός Θεός. Από εκεί και πέρα το ανθρώπινο γένος ακολουθεί μέσα στην ιστορία την πορεία του, που λίγο πολύ την γνωρίζουμε, λίγο βέβαια στα πρώτα βήματα, και οι ειδικοί επιστήμονες, είτε αυτοί είναι παλαιονολόγοι, είτε είναι αρχαιολόγοι, είτε είναι ιστορικοί, προσπαθούν να την αναδημιουργήσουν και να μας τη διδάξουν. Ένα είναι το σίγουρο, ότι το ανθρώπινο γένος, ναι, μέσα στην πορεία αυτή την μακραίωνη, επί της γης πλέον, εξελίχθηκε, δημιούργησε πολιτισμούς, έτσι δεν είναι, προόδευσε και εξακολουθεί να προοδεύει και θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα συνεχίσει να προοδεύει και στο μέλλον. Πλέον όμως κάτω από εντελώς διαφορετικές συνθήκες. Ο άνθρωπος μετά την πτώση δεν είναι ο άνθρωπος που ήταν πριν από την πτώση του. Ο μεταπτωτικός άνθρωπος, όπως τον ονομάζουμε, ο άνθρωπος μετά το προπατορικό αμάρτημα, όλοι εμείς δηλαδή, είναι ένα αλλοιωμένο προς το χειρότερο από αυτό που έπλασε ο Θεός. Για να το πούμε έτσι με σύγχρονους όρους που χρησιμοποιούν σήμερα τα νέα παιδιά και οι νέοι άνθρωποι, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ένα μεταλλαγμένο μεταλλάχτηκε στην κυριολεξία ο άνθρωπος. Παρ' όλα αυτά, ο Θεός δεν εγκατέλειψε το πλάσμα του. Δεν
άφησε τον άνθρωπο στην τύχη του. Ο Θεός συνέλαβε ένα σχέδιο για την σωτηρία του ανθρώπινου γένους από αυτήν την κατάσταση της φθοράς, του κόπου, του πόνου. Και μέσα στην ανθρώπινη ιστορία ο Θεός συνέχεια παρενέβαινε για να προετοιμάσει τον άνθρωπο για αυτήν εδώ την σωτηρία. Γνωρίζουμε έτσι από τα κείμενα της Παλαιάς Διαθήκης ότι ο άνθρωπος δέχτηκε ευεργετικά έτσι την παρέμβαση του Θεού πάρα πολλές φορές. Αυτός ήταν ο ρόλος, για παράδειγμα, των δίκαιων ανθρώπων, των δικαίων, όπως τους ονομάζουμε στην Παλαιά Διαθήκη. Θυμηθείτε λίγο τους πατριάρχες του Ισραήλ, τον Αβραάμ, τον Ισαάκ, τον Ιακώβ, τις μεγάλες αυτές μορφές, τις μεγάλες μορφές των προφητών, οι οποίοι ήρθαν εδώ στη γη για να συνετίσουν και να διδάξουν το ανθρώπινο γένος. Έτσι όλοι αυτοί ήταν άνθρωποι του Θεού, κατά κάποιο τρόπο απεσταλμένοι του Θεού. Μέσα από το στόμα των προφητών μιλούσε ο ίδιος ο Θεός. Πώς αρχίζουν οι προφητείες, ας πούμε, στον Ισαΐα, στον Ιεζεκιήλ, στους μεγάλους, σε όλους τους προφήτες, πώς αρχίζουν συνήθως οι προφητείες τους. Τάδε λέγει Κύριος, αυτά λέει ο Κύριος. Έτσι οι προφήτες δάνειζαν το είναι τους για να μεταφέρουν το μήνυμα του Κυρίου στην ανθρωπότητα. Κι όμως η ανθρωπότητα σπάνια τους άκουγε, έτσι δεν είναι? Όπως ξέρουμε, συνήθως όλα αυτά γίνανε μέσα στα πλαίσια ενός λαού ολόκληρου, ο οποίος επιλέχθηκε από τον Θεό για να προετοιμαστεί, να δεχτεί το μήνυμα της σωτηρίας, που ήταν ο λαός του Ισραήλ, του αρχαίου Ισραήλ, ο οποίος σπάνια άκουγε τους προφήτες. Σχεδόν όλοι οι προφήτες είχαν τραγικό τέλος, έτσι δεν είναι? Είχαν φρικτό θάνατο από τον ίδιο τον λαό τον οποίο υπηρετούσαν. Έτσι λοιπόν, ναι μεν ο Θεός προσπαθούσε πάντα να συνετίσει το ανθρώπινο γένος με σοφούς ανθρώπους, προετοιμάζοντας το έδαφος της σωτηρίας και θέτοντας σε εφαρμογή αυτό που ονομάζουμε θεολογικά το σχέδιο της Θείας Οικονομίας για τη σωτηρία του κόσμου. Έτσι, το σχέδιο αυτό δηλαδή του Θεού για να σώσει τον κόσμο, η ανθρωπότητα συνήθως δεν άκουγε. Σπάνια, πολύ σπάνια άκουγε τους απεσταλμένους του Θεού. Ώσπου όταν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, ο ίδιος ο Θεός αποφάσισε να στείλει επί της γης, λέμε να στείλει, αλλά στην πραγματικότητα αποφάσισε να έρθει, έτσι, τον Υιό του τον μονογενή. Στην πραγματικότητα ήρθε ο ίδιος ο Θεός στη γη, γιατί ο Υιός του Θεού, ο Υιός και Λόγος του Θεού τι είναι? Είναι ο ίδιος ο Θεός, έτσι δεν είναι? Ο όρος Υιός που χρησιμοποιούμε και στις γραφές και χρησιμοποιούν και οι πατέρες και εμείς σήμερα στην εκκλησιαστική μας ζωή, είναι ένας συμβατικός όρος. Δεν σημαίνει ότι είναι Υιός του Θεού, ότι είναι ένας κατώτερος Θεός, ο Υιός και ο Λόγος του Θεού, έτσι. Είναι ο ίδιος ο Θεός. Είναι το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος. Ο Υιός και ο Λόγος του Θεού, ο οποίος, όπως ακριβώς λέμε στο σύμβολο της πίστεως, τι είναι? Γεννηθέντα, ου ποιηθέντα, προπάντων των αιώνων, ο οποίος υπήρχε πάντα, πριν από όλους τους αιώνες. Είναι φως εκ φωτός, Θεός αληθινός, εκ Θεού αληθινού. Έτσι δεν είναι? Γεννηθέντα, ου ποιηθέντα κλπ. Έτσι λοιπόν, ο ίδιος ο Θεός αποφασίζει να κατέλθει εδώ στη γη. Βέβαια, ο Θεός είναι πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, όπως λέμε στην ωραία εκείνη προσευχή, το Βασιλεύ Ουράνιο, το οποίο απευθύνεται στο τρίτο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, έτσι δεν είναι? Το Βασιλεύ Ουράνιο απευθύνεται κυρίως στο Άγιο Πνεύμα, έτσι δεν είναι? Αλλά όπου υπάρχει ένα πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, υπάρχει το σύνολο της Αγίας Τριάδος, έτσι ο Θεός είναι ενωμένος με τρόπο μυστηριακό και ακατάληπτο βέβαια για τον ανθρώπινο νου,
Αλλά όταν αναφερόμαστε σε ένα πρόσωπο και όπου υπάρχει ένα πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, υπάρχει το σύνολο της Αγίας Τριάδος βέβαια. Έτσι δεν είναι? Όταν ρώτησαν και οι μαθητές, έτσι και εκείνοι μέσα στην άγνοιά τους ακόμα, τον Ιησού να τους πει, να τους δείξει τον Πατέρα, να τους είπε, αφού βλέπετε εμένα, είναι σαν να βλέπετε τον Πατέρα, όχι σαν βλέπετε τον Πατέρα. Έτσι δεν είναι? Έτσι λοιπόν, το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, ο Υιός και Λόγος του Θεού, έρχεται στη γη για να πραγματοποιήσει πια και να ολοκληρώσει αυτό το σχέδιο της Θείας Οικονομίας για την σωτηρία του ανθρώπου. Γι' αυτό έρχεται ο Υιός και Λόγος του Θεού εδώ στη γη και επιλέγει έναν παράδοξο, έναν παράξενο τρόπο για να έρθει εδώ στη γη. Εμείς βέβαια μετά από 2.000 χρόνια Εκκλησίας και Χριστιανισμού και επειδή από μικρά παιδιά έχουμε διδαχτεί και όλοι μας ξέρουμε πώς ήρθε ο Υιός και ο Λόγος του Θεού εδώ στη γη, δεν χρειάζεται να περιγράψουμε, έτσι δεν είναι, τα γεγονότα της γεννήσεως. Τα ξέρουμε όλοι από μικρά παιδάκια πώς έγινε. Από την σύλληψη, έτσι, με τον Ευαγγελισμό, μέχρι τη γέννηση, τη Βιθλεέμ, τους μάγους, έτσι δεν είναι? Και όλα αυτά. Μας φαίνεται φυσικό, έτσι δεν είναι? Γιατί έτσι το έχουμε διδαχτεί και μας φαίνεται ότι έτσι έπρεπε να γίνει και έτσι έγινε. Στην πραγματικότητα, άμα το δούμε ορθολογικά, έτσι, πέρα από την θρησκευτική, την χριστιανική του χρειά που το έχουμε συνηθίσει, δεν είναι πάρα πολύ περίεργος ο τρόπος που επέλεξε να έρθει ο Θεός στη γη? Είναι πάρα πολύ περίεργος. Πάρα πολύ. Και το ότι επέλεξε να έρθει ως άνθρωπος και μάλιστα ως άνθρωπος, ως ένα ανυπεράσπιστο, πάμπτωχο βρέφος. Όλα τα βρέφη είναι ανυπεράσπιστα, έτσι, όλα τα βρέφη γεννούνται γυμνά σε αυτόν τον κόσμο, όλα εξαρτώνται από τη μητέρα τους κυρίως, από τους γονείς τους, αλλιώς δεν έχουν καμία ελπίδα να επιβιώσουν, έτσι δεν είναι? Επομένως ο Θεός ήρθε ανυπεράσπιστος εντελώς, όχι μόνο απέναντι στους γονείς του, αλλά και σε αυτόν εδώ τον κόσμο. Ξέρουμε όλοι μας τους συμβολισμούς της γεννήσεως, όταν ήταν να γεννηθεί, ενώ η Θεοτόκος ήταν έγκυος, έγινε αυτή η περίφημη απογραφή, πηγαίνουν εκεί στην Βιθλεέμ με τον νήστορα Ιωσήφ για να απογραφούν. Δεν βρίσκεται ούτε ένα κατάλημα, ούτε ένα σπίτι, ούτε ένα δωμάτιο, ούτε ένα πανδοχείο, ούτε ένα χάνι, όπως έλεγαν οι παλιοί, για να περάσουν τη νύχτα τους ή για να γεννηθεί αυτό το μωρό. Και πού γεννιέται τελικά αυτό το μωρό? Μέσα σε μία σπηλιά, μέσα σε ένα σπήλαιο, το οποίο εκείνη την εποχή οι άνθρωποι, οι ποιμένες, οι βοσκοί εκεί στην εξοχή, στα περίχωρα αυτής της μικρής αρχαίας πόλης της Βιθλεέμ, το χρησιμοποιούσαν για στάβλο. Βάζανε τα ζώα τους μέσα σε αυτή τη σπηλιά. Και εκεί, στον στάβλο αυτό των ζώων, ήρθε ο Θεός στη γη. Φαντάζεστε. Εντελώς, επιτρέψτε μου την έκφραση, εντελώς παράλογο, εντελώς παράξενο. Ποιος θα το πίστευε? Ποιος θα το περίμενε? Ο λαός του Ισραήλ, του αρχαίου Ισραήλ, αυτού του λαού που είχε εκπαιδευτεί με τους προφήτες και τους απεσταλμένους του Θεού και όντως περίμενε έναν σωτήρα, δεν το πίστεψε, δεν το δέχτηκε, γιατί περίμενε εντελώς διαφορετικά να έρθει αυτός ο σωτήρας, εντελώς διαφορετικά να έρθει στη γη, να έρθει με δόξα, με δύναμη, με στρατιές αγγέλων και να σώσει με τρόπο, ας το πούμε έτσι εντός εισαγωγικών, θαυματουργικό ή, αν θέλετε, χωρίς να ρωτήσει το ανθρώπινο γένος, να επιβάλλει αυτήν τη σωτηρία, να επιβάλλει, αν θέλουμε, την καλοσύνη, την δικαιοσύνη εδώ στη γη και όλα να... Ο Θεός όμως επέλεξε εντελώς διαφορετικούς δρόμους. Εδώ είναι το παράδοξο. Και δεν είναι δικές μου αυτές οι απόψεις που σας λέω, έτσι. Όλα αυτά τα έχει αναλύσει
ένας μεγάλος Άγιος της Εκκλησίας μας, ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ο οποίος λέει, συνήθως οι άνθρωποι θαυμάζουμε και δικαίως θαυμάζουμε έτσι, για την Ανάσταση του Χριστού. Και λέμε το μεγαλύτερο και το πιο θαυμαστό γεγονός είναι η Ανάσταση του Χριστού. Και λέει ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος, αν το δούμε λίγο έτσι λογικά και ορθολογικά, η Ανάσταση είναι κάτι το φυσικό. Μπορούσε, αν δεχτούμε τη θεότητα του Χριστού, έτσι, μπορούσε ποτέ να πεθάνει ο Θεός. Μπορούσε ποτέ ο Άδης να κρατήσει τον Θεό. Ήταν φυσικό που αναστήθηκε. Ο Θεός είναι Θεός. Από τη φύση του δεν πεθαίνει ποτέ. Το παράδοξο, λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, είναι ότι ο Θεός καταδέχτηκε να έρθει εδώ στη γη ως άνθρωπος. Αυτό είναι το εντελώς παράδοξο και το εντελώς εντός εισαγωγικών απίστευτο. Ας μου επιτραπεί έτσι βλάσφημη ίσως έκφραση. Ναι, όπως λένε όλοι οι πατέρες χρησιμοποιούν αυτή την έκφραση, εκένωσε από το κενός με άδειασε ο Θεός τον ίδιο του τον εαυτό. Δηλαδή, σαν να έβγαλε από πάνω του τη θεότητα και να έγινε άνθρωπος. Βέβαια, το βρέφος της Βιθλεέμ δεν είναι μόνο άνθρωπος. Έτσι είναι. Ο Ιησούς είναι Θεάνθρωπος. Είναι τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος. Έτσι. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Ότι ναι μεν ήρθε ο Θεός στη γη, αλλά δεν απεκδίθηκε την θεϊκή του ιδιότητα, όπως λέμε τη θεϊκή του ουσία. Έτσι, την ουσία που τον κάνει να είναι Θεός. Βέβαια, ο Θεός δεν έχει ουσία με την υλική έννοια, έτσι, είναι επίσης ένας συμβατικός όρος για να συνεννοούμαστε. Έτσι λοιπόν ο Θεός ήρθε εδώ στη γη σαν ένα μικρό βρέφος. Οι άνθρωποι δεν τον δέχτηκαν από τότε που γεννήθηκε μέχρι τη στιγμή που αναστήθηκε. Δεν τον δέχτηκαν στην πραγματικότητα. Μα θα μου πείτε, δέχτηκαν το κήρυγμα, εμείς ξέρουμε ότι θριαμβικά μπήκε στο Ιεροσόλυμα αυτή την περίφημη Κυριακή, που εμείς την ονομάζουμε Κυριακή των Βαΐων, έγινε δεκτός κλπ. Ναι, προσωρινά και από κάποιους. Ως ανθρωπότητα δεν τον δέχτηκε και επιτρέψτε μου να πω, δεν τον δέχεται ακόμα, σήμερα που μιλάμε. Εμείς είμαστε κάποιοι, λίγοι, που τον δεχόμαστε ή που προσπαθούμε να τον δεχτούμε. Η μεγάλη πλειοψηφία της ανθρωπότητας ακόμα και σήμερα δεν τον δέχεται. Ας δούμε λίγο τους συμβολισμούς της γέννησης του Χριστού. Δείτε πόσο ωραία τα περιγράφουν εκεί οι Ευαγγελιστές και τα ξέρουμε όλοι. Το ότι δεν βρέθηκε ούτε ένα κατάλημα για να καταλύσει έτσι η Παναγία με τον Άγιο Ιωσήφ και να γεννηθεί αυτό το παιδί, δεν είναι μόνο ένα ιστορικό γεγονός, αλλά έχει και συμβολισμούς. Τι συμβολισμούς? Ότι οι άνθρωποι δεν τους θέλουν. Δεν θέλουν αυτό το παιδί που θα έρθει. Δεν είναι μόνο η ανάγκη και ο κόσμος, ο πολίτης που είχε πάει στη Βιθλεέμ για την απογραφή κλπ. Είναι και όλοι αυτοί οι συμβολισμοί. Και ποιος τον δέχεται? Τον δέχεται η γη. Η γη, η οποία δημιούργησε επίσης ο Θεός. Τα σπλάχνα της γης, η σπηλιά, είναι επίσης συμβολικό. Εκεί τον δέχονται μόλις γεννηθεί, πρώτα-πρώτα, τα άλλα πλάσματα, τα πνευματικά πλάσματα, αυτούς που ονομάζουμε με μία λέξη αγγέλους, αλλά στην πραγματικότητα είναι διαφορετικά πλάσματα του Θεού, να το πω έτσι με απλή, όσο πιο απλά μπορώ, διαφορετικά όντα, διαφορετικά είδη, τα πνευματικά όντα, τα αγαθά πνεύματα που ζουν στον ουρανό, δηλαδή στην άλλη αυτή διάσταση, στη Βασιλεία του Θεού κλπ. Δεν είναι ενός είδους, είναι πολλών ειδών, όπως μας λένε οι πατέρες. Οι άγγελοι, αρχάγγελοι, θρόνοι, κυριότητες, αρχαίοι, εξουσίες, χερουβίμ, σεραφίμ, είναι διαφορετικά πλάσματα του Θεού το καθένα από αυτά, που έτσι ζουνε κοντά στον Θεό, έχουν σχέση με τον Θεό, δοξολογούν τον Θεό
και προστατεύουν εμάς τους ανθρώπους, σύμφωνα με τις εντολές του Θεού, έτσι δεν είναι? Είναι οι προστάτες μας οι άγγελοι, δεν είναι? Έτσι λοιπόν, οι πρώτοι που αναγνωρίζουν την ιδιαιτερότητα, την θεότητα και το φρικτό αυτό πράγμα που συμβαίνει στον Θεό, με τη δική του θέληση φυσικά, είναι αυτά τα πλάσματα, τα οποία ανεβοκατεβαίνουν στον ουρανό και ψάλουν πάνω από το σπήλαιο την περίφημη αυτή δοξολογία. Δόξα εν υψίστοις Θεό και επιγής ειρήνη κλπ. Έτσι δεν είναι? Είναι η ίδια η πλάση, όλο το σύμπαν δηλαδή, το οποίο δημιούργησε ο ίδιος ο Θεός, που αναγνωρίζει ότι ήρθε η σωτηρία στη γη. Το σύμπαν αντιπροσωπεύεται όχι μόνο από τη γη και το σπήλαιο, αλλά και από έναν κατεξοχήν συμβολισμό των Χριστουγέννων, που είναι ο περίφημος αστέρας. Έτσι δεν είναι? Ο αστέρας ο οποίος ήρθε και στάθηκε πάνω από το σπήλαιο όπου γεννήθηκε το βρέφος Ιησούς και ήταν εκεί η μητέρα του, η Παρθένος Μαριάμ, και ο σύντροφος της μητέρας του, ο προστάτης της μητέρας του, να πούμε καλύτερα, γιατί σήμερα ο όρος είναι παρεξηγήσιμος πλέον, έτσι, όχι τέτοιου είδους σύντροφος, ο προστάτης της μητέρας του, ο μνήστορ Ιωσήφ, ο Άγιος Ιωσήφ, έτσι, που ο κόσμος νόμιζε ότι είναι ο πατέρας αυτού του παιδιού, έτσι. Έτσι λοιπόν, και από εκεί και πέρα αρχίζει σιγά σιγά και η ανθρωπότητα να δέχεται το βρέφος. Συμβολικά, δείτε, στην αρχή οι πρώτοι που το δέχονται είναι απλοί, ταπεινοί άνθρωποι. Είναι οι βοσκοί, οι ποιμένες, έτσι, οι οποίοι είδανε το αστέρι, είδανε ίσως κάποιοι από αυτούς που είχαν πιο καθαρή συνείδηση, που είχαν πιο καθαρή ψυχή, να το πω έτσι, τους αγγέλους, και έτρεξαν να προσκυνήσουν το θείο βρέφος, γονατιστεί εκεί. Λίγο αργότερα έρχονται και άλλοι άνθρωποι να προσκυνήσουν αυτό το βρέφος. Δεν έρχονται μόνο οι ταπεινοί, αλλά έρχονται και πολύ σπουδαίοι άνθρωποι. Είναι οι μάγοι. Θυμηθείτε τους μάγους. Οι μάγοι δεν είναι απλοί άνθρωποι. Είναι οι φωτισμένοι της εποχής εκείνης. Είναι οι μεγάλοι επιστήμονες της εποχής εκείνης. Είναι οι μεγάλοι ιερείς της εποχής εκείνης. Είναι τα πιο φωτισμένα πνεύματα της εποχής εκείνης, οι οποίοι ξεκινάνε από τα πέρατα του κόσμου για να προσκυνήσουν, ακολουθώντας τον αστέρα, το αστέρι, για να προσκυνήσουν αυτό το βρέφος, το οποίο και οι ίδιοι τους μέσα την απέραντη σοφία τους δεν καταλάβαιναν ίσως πολύ καλά τι είναι, αλλά καταλάβαιναν ότι είναι ένας μεγάλος βασιλιάς, ότι είναι ένας πολύ περισσότερο από βασιλιάς, ότι είναι ο ίδιος ο Θεός που ήρθε να σώσει τον κόσμο. Οι μάγοι δεν ανήκανε στο λαό του Ισραήλ, δεν ήταν προετοιμασμένοι όπως ο λαός του Ισραήλ θεολογικά, γενεές γενεών ολόκληρες, για να δεχτούν αυτό το μυστήριο, αλλά μέσα στην ανθρώπινη σοφία τους και μέσα στην ταπεινή τους όμως καρδιά, γιατί για φανταστείτε, τα πιο φωτεινά πνεύματα του κόσμου εκείνου καταλήγουν σε έναν απόμερο στάβλο, παύλα, σπηλιά, να προσκυνούν ένα βρέφος. Φαντάζεστε, σαν να λέμε σήμερα οι μεγαλύτεροι επιστήμονες του κόσμου, ένα βρέφος το οποίο το θεωρούν πάνσοφο, παντοδύναμο, Θεό που θα σώσει τον κόσμο. Γι' αυτό και του προσφέρουν τα συμβολικά αυτά δώρα. Όλοι μας ξέρουμε από μικρά παιδιά τι ήταν τα δώρα των μάγων, έτσι. Χρυσό και Λίβανο και Σμύρνα. Χρυσό ως βασιλιά, λιβάνι ως Θεό, και τη Σμύρνα βέβαια για την ταλαιπωρία που το βρέφος αυτό όταν θα ενακιωνόταν, θα περνούσε σε αυτόν τον κόσμο, για το πάθος, για το σωματικό, προσωρινό έστω,
θάνατό του, γιατί με Σμύρνα οι Ιουδαίοι άλυφαν τα σώματα των κεκοιμημένων, έτσι δεν είναι? Έτσι λοιπόν οι μάγοι προϊονίζουν όλη την πορεία, γράφουν ήδη, δηλώνουν ήδη τι είναι αυτό το βρέφος και αντιπροσωπεύουν το φωτισμένο κομμάτι της ανθρωπότητας, το καλοπροαίρετο κομμάτι της ανθρωπότητας, που από τη μία είναι οι ταπεινοί, οι φτωχοί, οι ποιμένες, οι βοσκοί, οι απλοί άνθρωποι που μέσα στην απλότητά τους όμως και στην καλή τους προαίρεση μπορούν να δούνε τον Θεό. Και από την άλλη, οι πολύ φωτισμένοι, που οι πραγματικά φωτισμένοι και οι πραγματικά σοφοί είναι και ταπεινοί, αναγνωρίζουν πάλι την θεότητα, την ιδιαιτερότητα αυτού του παράξενου μωρού. Και ο υπόλοιπος κόσμος, όχι μόνο αδιαφορεί, αλλά η υπόλοιπη ανθρωπότητα, το άλλο κομμάτι, αντιπροσωπεύεται από ανθρώπους όχι και τόσο καλούς. Υπάρχει και ο Ηρώδης, και πολλοί σαν τον Ηρώδη που τον ακολουθούσαν, που συμβολίζει την ανθρωπότητα η οποία είναι εγωιστικά κλεισμένη στον εαυτό της, που το μόνο που την ενδιαφέρει είναι ο εαυτούλης της, συγχωρέστε με έτσι για την έκφραση αυτή, σε προσωπικό και σε συλλογικό επίπεδο. Ο Ηρώδης αντιπροσωπεύει τον εξουσιομανή άνθρωπο, που τον μόνο που τον νοιάζει είναι η εξουσία του και κατ' επέκταση ο πλούτος, η δύναμη, τα χρήματα, έτσι. Όλη η πορεία της ανθρωπότητας, όλη η ιστορία της ανθρωπότητας είναι γραμμένη από τέτοιους ανθρώπους. Από τότε που γνωρίζουμε την ανθρώπινη ιστορία, από τους προγόνους του Ισραήλ, τους Βαβυλώνιους, τους Ασσύριους, στη Μεσοποταμία που γεννιέται ο ανθρώπινος πολιτισμός, ίχνη που βρίσκουμε ακόμα και στην Παλαιά Διαθήκη που διαβάζουμε εκεί και που σήμερα με τις ανασκαφές εκεί στα μέρη αυτά έχουν ανακαλυφθεί όλοι αυτοί οι πολιτισμοί. Από τότε που υπάρχει ο ανθρώπινος πολιτισμός, από την Αίγυπτο κλπ. Ακόμα και σε εμάς μετά στην αρχαία Ελλάδα, στο Βυζάντιο, στο Μεσαίωνα και μέχρι σήμερα, οι άνθρωποι που διοικούν, που ασκούν την εξουσία, είναι άνθρωποι οι οποίοι τους ενδιαφέρει μόνο η δύναμη και ο πλούτος. Και για να μην ρίχνουμε τα βάρη μόνο σε αυτούς που έχουν τη δύναμη της εξουσίας και πάρα πολύ μεγάλο μέρος της ανθρωπότητας και απλοί άνθρωποι σκέφτονται έτσι. Επιτρέψτε μου, σήμερα ακούσαμε το πρωί στην Εκκλησία την γνωστή σε όλους μας παραβολή του λεγόμενου άφρονα πλούσιο. Ο άφρον πλούσιος, ο άμυαλος αυτός πλούσιος δηλαδή, έχασε τη Βασιλεία του Θεού επειδή ήταν απορροφημένος από τις επιχειρήσεις του, θα λέγαμε σήμερα, τις αγροτικές του επιχειρήσεις, από τις δουλειές του, από τις βιωτικές μέρημνες. Πάρα πολλοί άνθρωποι σαν αυτόν υπάρχουν σήμερα στη γη και είναι η κυρίαρχη τάξη και πάντα ήταν έτσι. Αλλά και πόσοι από εμάς τους απλούς ανθρώπους, δεν είμαστε βέβαια μεγιστάνες του πλούτου σαν τον άφρονα πλούσιο, αλλά μέσα στην καθημερινότητα και στη μικρή μας ζωή, όλοι μας ο καθένας από κάτι έχει. Λίγο, πολύ, κάτι έχουμε όμως. Και πολλές φορές και εμείς που είμαστε απλοί άνθρωποι, δεν κάνουμε τίποτε άλλο παρά αυτό που έκανε ο άφρον πλούσιος. Απασχολούμαστε και στο νου μας και στο πνεύμα μας και στο σώμα μας με αυτό το λίγο υλικό αγαθό που έχουμε. Ό,τι και αν είναι αυτό. Με αποτέλεσμα να μην σκεφτόμαστε τη Βασιλεία του Θεού. Να μην σκεφτόμαστε ότι η πρώτη μας ιδιότητα είναι το να είμαστε χριστιανοί. Δηλαδή το να πιστεύουμε αυτό που είπαμε στην αρχή, ότι ο άνθρωπος είναι τόσο πολύτιμον που προορίζεται για τη Βασιλεία του Θεού, για την ίδια την αιωνιότητα. Και ναι, μεν ο άφρον πλούσιος έχασε τη Βασιλεία του Θεού επειδή είχε πολλά. Εκατομμύρια όμως άνθρωποι, απλοί άνθρωποι σαν εμάς, κάνουν τη Βασιλεία του Θεού
για πάρα πολύ λίγο, επιτρέψτε μου να πω. Όχι ότι τα πολλά του πλουσίου είναι πολλά μπροστά στη Βασιλεία του Θεού. Ό,τι και να έχει ο άνθρωπος σε αυτόν τον κόσμο, είναι τίποτε μπροστά στη Βασιλεία του Θεού, έτσι δεν είναι? Όσο δε μάλλον όταν είναι λίγο και γι' αυτόν εδώ τον κόσμο, έτσι. Αυτό ήθελα να πω και γιατί και τέτοιοι άνθρωποι δεν δέχτηκαν το βρέφος Ιησού. Όχι μόνο ο Ηρώδης, που ξέρετε ο Ηρώδης αυτός, ο γνωστός Ηρώδης με τη σφαγή των Ιππίων κλπ. Ξέρετε πως είναι γνωστός στην ιστορία, ως ο Ηρώδης ο Μέγας. Γιατί κατά τα άλλα υπήρξε, όσο μπορεί να είναι ένας τέτοιος άνθρωπος, κοσμικά σκεπτόμενοι, σύμφωνα με τους ιστορικούς, καλός βασιλιάς για τους υπόλοιπους. Έκανε έργα, έκανε δρόμους, λιμάνια, πόλεις, έτσι, έχει αφήσει πολλά κατάλοιπα αρχαιολογικά εκεί στους Αγίους Τόπους, αυτός ο Ηρώδης, ο Μέγας, ο οποίος, όπως ξέρουμε, είχε ένα φρικτό τέλος, έτσι δεν είναι, λόγω της συμπεριφοράς του, λένε, ας το πούμε, θεολογικά, η εκκλησιαστική συγγραφή απέναντι στο βρέφος Ιησού. Εν πάση περιπτώσει, η ουσία είναι, και αυτό θέλω να πω, ότι η ανθρωπότητα δεν δέχτηκε αυτό το παιδί. Και όχι μόνο δεν το δέχτηκε, αλλά έφτασε στο σημείο να θέλει να το δολοφονήσει από τότε που γεννήθηκε. Αυτό συμβολίζει η σφαγή των Ιππίων. Δεν το ανέχονταν αυτό το παιδί. Δεν το θέλανε. Και έφτασε στο σημείο, όπως όλοι μας ξέρουμε, πάλι επίσης συμβολικό, να φύγει από τον τόπο εκείνο και να πάει στην Αίγυπτο. Έτσι δεν είναι οι γονείς του, οι υποτιθέμενοι γονείς, εν πάση περιπτώσει, για να τον γλιτώσουν, έτσι μετανάστευσαν στην Αίγυπτο, από όπου γύρισαν πια πάλι στους Αγίους Τόπους, στο Ισραήλ, στη γη του Ισραήλ, όταν ο Ηρώδης πια είχε πεθάνει. Έτσι δεν είναι? Και από εκεί και πέρα συνεχίζεται πια η πορεία του Ιησού. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι ποτέ η ανθρωπότητα δεν το δέχτηκε το παιδί αυτό. Και δεν δέχτηκε αργότερα και τον νεαρό άντρα που με τη μορφή και το ρόλο του διδασκάλου άρχισε, όταν ανδρώθηκε πλέον, να διδάσκει αυτόν εδώ τον κόσμο. Γιατί γι' αυτό ήρθε ο Ιησούς του κόσμου. Για να μας διδάξει πώς θα οδηγηθούμε στην σωτηρία. Εκεί, όπως ξέρουμε, βρέθηκαν άνθρωποι που τον άκουσαν. Ήταν οι Απόστολοι, αυτούς που εμείς ονομάζουμε, ο ίδιος ο Κύριος δηλαδή ονόμασε Αποστόλους, και εμείς εξακολουθούμε να τους ονομάζουμε έτσι. Οι πιο σημαντικοί άνθρωποι που περπάτησαν ποτέ πάνω σε αυτή τη γη, που δέχτηκαν το μήνυμά του και το μετέδωσαν μετέπειτα στους ανθρώπους. Και πολλοί άλλοι άνθρωποι, άνδρες και γυναίκες, που είχαν ειλικρινή καρδιά, που είχαν ελεύθερο νου, γιατί όπως είπαμε ο άνθρωπος πλάστηκε ελεύθερα, πέρα από προκαταλήψεις, που είχαν καλή προαίρεση, που είχαν δύναμη πίστεως και τον ακολούθησαν, πίστεψαν το μήνυμά του, κλονίστηκαν βέβαια τις δύσκολες στιγμές οι περισσότεροι από αυτούς, τις στιγμές του πάθους, τις στιγμές τις φρικτές της σύλληψης των βασάνων, της εκτέλεσης με τον φρικτό τρόπο πάνω στο σταυρό, αλλά αναθάρισαν μετά με το μέγα γεγονός της Αναστάσεως. Με το μέγα γεγονός της Αναστάσεως, με το οποίο στην ουσία πραγματοποιείται, κορυφώνεται το σχέδιο της Θείας Οικονομίας για την σωτηρία του κόσμου. Όπως είπαμε πριν, με τα λόγια του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου, ήταν αδύνατον ο Θεός να μείνει νεκρός. Και γι' αυτό ακριβώς ήρθε στον κόσμο και έλαβε την ανθρώπινη μορφή, την ανθρώπινη σάρκα, το ανθρώπινο σώμα, ούτως ώστε με την Ανάστασή του και την σωματική του δηλαδή Ανάσταση, να συμπαρασύρει, όπως λένε οι πατέρες, ολόκληρο το ανθρώπινο γένος.
από τον θάνατο στη ζωή. Ο κάθε άνθρωπος, ο κάθε ένας από εμάς, ολόκληρη η ανθρωπότητα προορίζεται για να αναστηθεί όταν έρθει το πλήρω του χρόνου. Δίκαιοι και άδικοι, καλοί και κακοί, πιστοί και άπιστοι, όλη η ανθρωπότητα θα αναστηθεί. Από εκεί και πέρα όμως εξαρτάται από εμάς, εδώ, στη μία και μοναδική επί της γης ζωή που μας χαρίζει ο Θεός, εάν δούμε τη ζωή μας με αυτή την προοπτική της Αναστάσεως, εάν δεχτούμε τη διδασκαλία του Κυρίου, εάν δεχτούμε να γίνουμε μαθητές Του και αν δεχτούμε να Τον ακολουθήσουμε, εξαρτάται από εμάς το τι είδους δηλαδή πρόσωπο, το τι είδους, να το πω έτσι με πιο απλούς σύγχρονους όρους, το τι είδους προσωπικότητα θα δημιουργήσουν ως άνθρωποι που θα μας οδηγήσει στη Βασιλεία του Θεού, ή κοντά στο Θεό ή μακριά από το Θεό την ώρα της Αναστάσεως. Έτσι. Αυτό είναι το ζητούμενο και γι' αυτό επίσης ήρθε ο Θεός στον κόσμο, όχι μόνο για να μας σώσει και να μας οδηγήσει στην αιωνιότητα, αλλά για να μας οδηγήσει σε αυτό στο οποίο από την αρχή προορίζονταν το ανθρώπινο γένος, πριν από την πτώση του δηλαδή, που είπαμε με τον Αδάμ και την Εύα, στο να γίνουμε κατά χάριν θεοί κοντά στον ίδιο τον Θεό, στο να οδηγηθούμε στην ίδια τη θέωση. Αυτό εξαρτάται από τη δική μας επιλογή πια, αν εμείς θέλουμε να το ακολουθήσουμε και να το κάνουμε. Μόνοι μας είναι αδύνατο. Γι' αυτό ήρθε ο Υιός και ο Λόγος εδώ στη γη. Και μετά την ανάληψή Του, μετά την Ανάσταση και την ανάληψη πάλι στους ουρανούς, και όταν λέμε ουρανούς θεολογικά δεν εννοούμε κάπου στο σύμπαν, έτσι, το σύμπαν είναι και αυτό δημιούργημα του Θεού. Εννοούμε σε μια εντελώς άλλη διάσταση, έτσι, εξωκοσμική διάσταση. Έτσι, η Βασιλεία του Θεού δεν είναι μια εξωγήινη ζωή, όπως λένε ορισμένοι, έτσι, κάπου στο σύμπαν. Είναι κάτι το εντελώς άλλο, έτσι. Και για να μας βοηθήσει μετά την ανάληψή Του, άφησε ως παρακαταθήκη εδώ στη γη, ως γέφυρα μεταξύ ουρανού και γης, και ίδρυσε την Εκκλησία. Αυτός είναι ο ρόλος της Εκκλησίας. Ο ρόλος της Εκκλησίας είναι να συνεχίζει το σωτηριώδες έργο του Ιησού Χριστού. Αυτό έκαναν οι Απόστολοι και αυτό κάνουν οι διάδοχοι των Αποστόλων, που είμαστε όλοι εμείς, που είμαστε οι μαθητές του Χριστού και τα μέλη της Εκκλησίας Του. Αυτό είναι ο χριστιανός. Αυτό κάνουμε στην Εκκλησία. Στην Εκκλησία δεν είμαστε μέλη της για να διατηρήσουμε μία ωραία παράδοση. Αυτά που παραλάβαμε από τους γονείς μας, από τους παππούδες. Ας πούμε έναν ωραίο πολιτισμό, τον οποίο διονύζουμε στο μέλλον. Πολλές φορές πέφτουμε και σε αυτή την παγίδα, Πάτερ Απόστολε. Όλη η περιραίουσα ατμόσφαιρα πολλές φορές, όταν θέλει κάπως να μην μείνει μόνο στο κοσμικό κομμάτι στις εορτές που είπαμε πριν, δηλαδή τα ψώνια, τα τρόφιμα, τα φαγητά, τα τραπέζια, μένει στις παραδόσεις μας. Τι παραλάβαμε, τον πολιτισμό, και εγώ βλέπετε ήρθα εδώ και ενθουσιάστηκα με τον υπέροχο αυτό ναό, με τον Βυζαντινό ναό κλπ. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ ωραία. Αλλά αυτά ανήκουν στον χώρο κυρίως του πολιτισμού. Είναι το εξωτερικό κέλυφος, μέσα στο οποίο θα αναπτυχθεί η πνευματικότητα και η σωτηρία. Το σπουδαίο, είναι πάρα πολύ σπουδαίος, είναι υπέροχος αυτός εδώ ο ναός που μας κληροδότησαν οι πρόμονοί σας και που με τόση φροντίδα έχτισαν με τόσες δυσκολίες σε δύσκολους καιρούς, και εσείς σήμερα συντηρείτε και όλα αυτά. Το πιο σπουδαίο δεν είναι μόνο αυτό. Είναι αυτό που κυρίως τελείται στην Αγία Τράπεζα κάθε φορά που όλοι εμείς ενωμένοι σαν αδέλφια, ως Εκκλησία, υπό τον ιερέα μας, γονατίζουμε και λέμε «τασά εκ των σών». Σου προσφέρουμε αυτά που
που είναι δικά σου στην πραγματικότητα, γιατί εμείς δεν έχουμε τίποτε δικό μας να σου προσφέρουμε. Έτσι δεν είναι? Τα θεία δώρα, τα οποία μεταβάλλονται, αυτό το ψωμί, αυτός ο άρτος που εσείς ζυμώσατε και αυτός ο ίνος που οι αμπελουργοί και οι ινοποιοί έφτιαξαν, μεταβάλλεται σε σώμα και αίμα Χριστού, στο σώμα και το αίμα αυτού του Θείου Βρέφους, αυτού του μωρού της Βιθλεέμ, του παιδίου Ιησού, το οποίο εμείς τι κάνουμε, πώς το λέμε, μεταλαμβάνουμε, το παίρνουμε και ενωνόμαστε και γινόμαστε ένα μαζί Του και έχουμε πρόγευση της Βασιλείας του Θεού. Αυτό είναι το μέγα μυστήριο, αγαπητοί αδελφοί, το οποίο συνεχίζει ο συνεχιστής του Χριστού, που είναι η Εκκλησία. Και η Εκκλησία είμαστε όλοι εμείς. Γι' αυτό, αγαπητοί αδελφοί, είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας τους ανθρώπους να μετέχουμε στα μυστήρια της Εκκλησίας μας, να προσευχόμαστε με αγνή καρδιά, να πλαισιώνουμε πάντα την ευχαριστιακή σύναξη. Όλα είναι χρήσιμα. Και αυτή τη στιγμή που με ακούτε, έχω κι εγώ έτσι την, αν θέλετε έτσι, την ευχαρίστηση, γιατί να το κρύψω, που με ακούτε. Είναι σημαντικό να ακούμε αυτά τα θέματα. Είναι σημαντικό να διαβάζουμε την Γραφή. Είναι σημαντικό να κάνουμε οτιδήποτε ως χριστιανοί, να προσευχόμαστε στο σπίτι μας. Οτιδήποτε. Το πιο σημαντικό από όλα είναι όμως να μετέχουμε στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Αυτό είναι αναντικατάστατο στην πνευματική ζωή του ανθρώπου. Και όταν λέμε να μετέχουμε πραγματικά, να συγκεντρωνόμαστε ως μία χριστιανική ευχαριστιακή κοινότητα, ως αδέλφια, ως μια μεγάλη αδελφότητα, τοπική αλλά και οικουμενική, όπου σε άλλους ναούς, άλλοι αδελφοί, συγκεντρωνόμαστε όλοι για τον ίδιο σκοπό και όλοι μας ομολογούμε ότι είμαστε μαθητές και παιδιά του Θεού και μαθητές του Χριστού και να μεταλαμβάνουμε το σώμα και το αίμα Του, παρόλη την αναξιότητά μας, παρόλες τις αμαρτίες μας. Και τι θα πει αμαρτίες στην Ορθόδοξη Θεολογία? Αποτυχίες θα πει με απλά λόγια. Παρόλο που αποτυγχάνουμε, παρόλο που δεν τα καταφέρνουμε σε πολλούς τομείς στη ζωή μας, να ξέρουμε ότι η καλή μας προαίρεση και η καλή μας διάθεση δεν θα μας αφήσει. Ο Χριστός γι' αυτό ήρθε στη γη, για να μας σώσει και θα βρει πάντα τρόπους να σώσει όλους τους καλοπροαίρετους ανθρώπους. Όλους τους ανθρώπους που δεν είναι εγωιστές, που δεν είναι εγωκεντρικοί, που δεν σκέφτονται μόνο τον εαυτούλη τους, όπως ο άρθρο πλούσιος της σημερινής παραβολής και όπως έκανε από την αρχή το ανθρώπινο γένος. Το Αδάμ και η Εύα. Γιατί το προπατορικό αμάρτημα τι ήταν στην πραγματικότητα? Ένα αμάρτημα παρόμοιο με το άφρονα πλουσίου. Ένα αμάρτημα φιλαυτίας, εγωκεντρικότητας. Εγώ να κάνω κάτι. Έτσι δεν είναι? Και ας, βέβαια, πίστεψε ότι τους απατά ο ίδιος ο Θεός. Έτσι δεν τους έπεισε ο πονηρός. Δεν λογάριασε ο ένας τον άλλον. Άρχισε να κατηγορεί και ο ένας τον άλλον. Και όλα αυτά. Αυτός ο εγωισμός, τον οποίο πρέπει να αποβάλουμε και να πρέπει να δούμε και τον συνάνθρωπο, να μην βλέπουμε μόνο τον εαυτό μας. Μόνο έτσι θα σωθούμε. Γι' αυτό είναι τόσο σπουδαία η ευχαριστιακή σύναξη, η Θεία Ευχαριστία και η πίστη μας στην Εκκλησία. Και όταν λέμε Εκκλησία δεν είμαστε μόνο εμείς οι ρασοφόροι, Εκκλησία είμαστε όλοι μαζί. Η Εκκλησία είναι ο ίδιος ο Θεός, οι άγγελοι που είπαμε πριν, τα πνεύματα, οι Θεοτόκος, οι Άγιοι, όλοι οι άνθρωποι από τον Αδάμ και την Εύα μέχρι σήμερα, ζώντες και κεκοιμημένοι, όλοι μαζί συμμετέχουν στο Άγιο Ποτήριο. Γι' αυτό οι ιερεύς από τον αμνό που θυσιάζεται, δηλαδή από τον άρτο, βγάζει μερίδες, έτσι δεν είναι? Και για τους κεκοιμημένους και για τους ζωντανούς. Μέσα στο Άγιο Ποτήριο βρίσκεται όλη η Εκκλησία, όλη η αιωνιότητα. Είναι ανάμεσά μας το Άγιο Πνεύμα που μας ενώνει μας οδηγεί στην σωτηρία. Ας το κρατήσουμε αυτό, αγαπητοί αδελφοί.
ας θυμηθούμε και να σταματήσω εδώ γιατί σας κούρασα, έτσι, όταν κάνουμε τη μεγάλη ομολογία πίστεως όλοι μας και κατά τη Θεία Λειτουργία, αλλά και γενικότερα. Και ποια είναι η μεγάλη ομολογία πίστεως που κάνουμε? Η απαγγελία του συμβόλου της πίστεως, το λεγόμενο πιστεύω, όπως το λέμε. Τι δηλώνουμε στο πιστεύω ότι πιστεύουμε? Βασικά τρία πράγματα. Έτσι δεν είναι? Πιστεύουμε πρώτον στον τριαδικό Θεό. Αυτό είναι το πρώτο. Δηλαδή πιστεύω σε ένα Θεό Πατέρα Πανεπράσπη και στον Υιόν του Θεού. Τι εννοείται? Πιστεύω. Περιγράφει μετά τον Υιόν του Θεού. Και στο Πνεύμα το Άγιο, τον Κύριο. Έτσι εννοείται τι πιστεύω. Αυτό είναι το πρώτο. Η ομολογία αυτή στον τριαδικό Θεό. Το δεύτερο πράγμα που δηλώνουμε ότι πιστεύουμε τι είναι? Εις μίαν, Αγίαν, Καθολική, τι εννοείται προς τα πάλι? Πιστεύω. Έτσι. Αυτό είναι το δεύτερο πράγμα που πιστεύω. Φανταστείτε πόσο σημαντική είναι η ιδιότητά μας η χριστιανική, που πρώτα βάζουμε τον Θεό και μετά βάζουμε την Εκκλησία. Γιατί άραγε η Εκκλησία δεν είναι ένας διοικητικός θεσμός, όπως μας λένε στη τηλεόραση, στο διαδίκτυο ή στις εφημερίδες παλαιότερα? Δεν έχει καμία σχέση με τα εγκόσμια. Ναι, αναγκαστικά κινείται σε αυτόν εδώ τον κόσμο, αλλά η αποστολή της είναι εξωκοσμική, είναι πνευματική, έχει να κάνει με την ίδια τη σωτηρία των ανθρώπων, με την ίδια τη σωτηρία της ανθρωπότητας. Έχει να κάνει με τη Βασιλεία του Θεού. Όπως είπα πριν, είναι η κυβωτός που συνεχίζει το σωτήριο έργο του Ιησού Χριστού επί της γης. Έτσι, σε αυτήν την Εκκλησία πιστεύουμε και σε αυτήν την Εκκλησία πρέπει να είμαστε ενσυνείδητα μέλη της, αλλά και να την εμπιστευόμαστε, αγαπητοί αδελφοί. Γιατί αυτή η Εκκλησία από την εποχή των Αποστόλων μέχρι σήμερα έχει δεχτεί από αυτόν τον κόσμο και από τα ίδια της τα μέλη πολλές φορές τόσο πολλά πλήγματα που σήμερα είμαστε χίλιοδιασπασμένοι σε 1002 κομμάτια εμείς οι χριστιανοί, που όχι απλά δεν αγαπάμε ο ένας τον άλλον, πολλές φορές φτάνουμε στο σημείο χριστιανός, έστω και αιρετικός, να μισεί ο ένας τον άλλον. Πράγματα απαράδεκτα. Αλλά ας αφήσουμε τους άλλους που έχουν φύγει εκτός της Ορθοδόξου Εκκλησίας, που είναι, και ας μείνουμε σε εμάς τους Ορθοδόξους. Δείτε και που μεταξύ μας δεν συμπαθιούμαστε. Δεν θεωρούμε ο ένας τον άλλον αδερφό. Ο καθένας μας θεωρεί ότι αυτός γνωρίζει την αλήθεια. Εγώ που σας μιλώ αυτή τη στιγμή δεν γνωρίζω τίποτε, εάν δεν το πω εξ ονόματος της Εκκλησίας. Ο κάθε ένας από εμάς που αναλαμβάνει ένα ρόλο σε αυτή την Εκκλησία, και εμείς έχουμε αναλάβει τον βαρύ ρόλο των πρεσβυτέρων της Εκκλησίας, έχουμε υποχρέωση ιερή να διδάσκουμε στο λαό αυτό που πρεσβεύει η Εκκλησία, αυτό που λέει η Εκκλησία, η Εκκλησία του Χριστού και όχι τις προσωπικές μας απόψεις. Έτσι γεννήθηκαν από τα αρχαία χρόνια οι εκατοντάδες αιρέσεις που διέσπασαν την Εκκλησία, που ουσιαστικά συνεχίζουν τον ρόλο εκείνων των ανθρώπων που δεν δέχτηκαν το βρέφος Ιησού. Γιατί θέλουν να προσαρμόσουν το βρέφος Ιησού σύμφωνα με τα δικά τους δεδομένα. Έτσι γεννήθηκαν όλες οι αιρέσεις, εκατοντάδες αιρέσεις αυτά τα 2.000 χρόνια. Και επειδή πια ο πονηρός έχει πολυδιασπάσει την Εκκλησία μας, την χτυπά πλέον όχι απ' έξω με τους αιρετικούς, αλλά από μέσα, με εμάς που κάνουμε τους πολύ πιστούς. Σήμερα η Ορθόδοξη Εκκλησία κινδυνεύει από τους πολύ πιστούς, από αυτούς που έχουν τεράστιο, όπως λένε οι ίδιοι τους, ζήλο και έχουν το θράσος να αποκαλούν τους εαυτούς τους ζηλωτές, όπως οι αρχαίοι ζηλωτές της Εκκλησίας, και να διασπάνε την Εκκλησία του Χριστού. Και φτάσαμε στο σημείο, λέγανε ότι όταν ήμασταν μικροί εμείς, λέγανε ότι εκπληρώθηκε μία προφητεία
του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού που έλεγε ότι κάποτε θα γυρίσει ο διάβολος με το κολοκύθι του και λέγανε ότι αυτό ήταν η τηλεόραση που έφερε την καταστροφή. Θυμάστε, οι παλαιότεροι θυμάστε, μας το λέγανε στο καταστροφικό, μας το λέγανε. Τελικά μάλλον δεν ήταν εκείνο η εκπλήρωση της προφητείας του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού. Γιατί τότε το διαδίκτυο τι είναι. Έτσι δεν είναι. Σήμερα πια, αγαπητοί αδελφοί, ακόμα και εμείς οι χριστιανοί, το βλέπω όχι μόνο στα νέα παιδιά, αλλά και σε μεγάλους ανθρώπους και πιο μεγάλους από εμάς, Πάτερ Απόστολε. Οι περισσότεροι έχουν κλείσει ερμητικά την Αγία Γραφή, δεν την ανοίγουν ποτέ και όλοι τους είναι μπροστά με ένα κινητό στο διαδίκτυο και ό,τι και να διαβάσουν, για αυτούς είναι Ευαγγέλιο. Το έχω πει έτσι και κάπου παρεξηγήθηκα. Και εγώ το χρησιμοποιώ το διαδίκτυο. Η τεχνολογία είναι χρήσιμη. Τα προβλήματά μας, ακόμα και τα περιβαλλοντολογικά και τη φτώχεια και τα οικονομικά κλπ. Μόνο μέσα από την τεχνολογία πια μπορούν να λυθούν. Αλλά με τη σωστή χρήση της τεχνολογίας, έτσι. Το είχα πει κάποτε έτσι. Και το λέω καμιά φορά, το επαναλαμβάνω, θα το πω και σε εσάς. Ας κλείσουμε λίγο το διαδίκτυο. Δεν λέω να μην το χρησιμοποιούμε. Ας το χρησιμοποιήσουμε όσο πιο σωστά μπορούμε. Ας κλείσουμε λίγο το διαδίκτυο και ας ανοίξουμε την Αγία Γραφή. Ας κλείσουμε λίγο το διαδίκτυο και ας έρθουμε στην Εκκλησία να προσευχηθούμε στη Θεία Λειτουργία. Δεν μπορεί κάποιος να είναι χριστιανός μέσα από το διαδίκτυο και να διαβάζει ό,τι γράφει ο κάθε άγνωστος και τυχάρπαστος και πονηρός ή πλανημένος. Μπορεί να μην είναι πονηρός, μπορεί να μην θέλει το κακό, αλλά δεν γνωρίζει το καλό γιατί έχει πλανηθεί. Μέσα από το διαδίκτυο πλέον, εδώ και δεκαετίες, όχι τώρα, τώρα πια έχει παραγίνει το κακό και το βλέπουμε όλοι διαγυμνού οφθαλμού που λένε. Περνάνε όλες αυτές οι ακραίες προτεσταντικές απόψεις από την Αμερική με ορθόδοξο ένθυμα. Προσέξτε λοιπόν, εμένα ο γέροντάς μου είπε αυτό, ο τάδε γέροντας είπε αυτό, ο γέροντας Άγιος πλέον Παΐσιος είπε αυτό. Το είπε ο Άγιος Παΐσιος ή το λένε κάποιοι ότι το είπε ο Άγιος Παΐσιος. Ορισμένοι είστε αρκετά μεγάλοι στην ηλικία. Θυμάστε ότι όταν ήμασταν πολύ νέοι, πριν από μένα, όλα τα έλεγε ο Άγιος Νεκτάριος τότε, που ήταν νέος Άγιος. Παλαιότερα, πριν από τον Άγιο Νεκτάριο, όλοι οι ψευδοσυγγραφείς του Βυζαντίου και της Τουρκοκρατίας όλα τα φόρτωναν στον συνονόματό μου, τον Μέγα Βασίλειο. Α, το είπε ο Μέγας Βασίλειος. Για να θεωρηθεί αυθεντία, αυτό το είπε ο Μέγας Βασίλειος. Ό,τι λάθος και αιρετικό και οτιδήποτε θέλει, σου λέει αυτό το είπε ο Μέγας Βασίλειος, έτσι. Μετά ήρθε ο Άγιος Νεκτάριος. Μετά ήρθε ο Άγιος Ραφαήλ. Θυμάστε τον Άγιο Ραφαήλ τι είχε γίνει τη δεκαετία του 80. Όλοι με τον Άγιο. Τώρα τείνουν να τον ξεχάσουν τον Άγιο Ραφαήλ. Τώρα βρήκανε τον Άγιο Παΐσιο. Εάν ήταν στη ζωή ο Άγιος Παΐσιος, εγώ πιστεύω με εκείνο το ραβδάκι του θα τους κανόνιζε όλους, για να μην πω άλλη λέξη. Έτσι. Δεν είναι δυνατόν. Ευτελίζουμε και εξευτελίζουμε τους Αγίους μας. Δεν είναι σωστό αυτό το πράγμα που γίνεται. Επομένως, λοιπόν, ας κρατήσουμε την πίστη μας σε αυτό που δηλώνουμε. Στη μία Αγία, Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Ας εμπιστευτούμε, αγαπητοί μου, την Εκκλησία μας. Ξέρετε, δεν εμπιστευόμαστε την Εκκλησία μας. Δεν την εμπιστευόμαστε. Φαίνεται αυτό. Και πιστέψτε με, εμείς οι κληρικοί το νιώθουμε πότε μας εμπιστεύεται ο κόσμος και πότε δεν μας εμπιστεύεται. Η Εκκλησία έχει περάσει από πάρα πολλές περιπέτειες αυτά τα 2000 χρόνια. Καταχράμε τώρα τον χρόνο, σταματώ εδώ και κλείνω εδώ. Σκεφτείτε το παράδειγμα του Χρυσοστόμου, που πρόσφατα γιορτάσαμε, τον Αγίο Άντρο Χρυσοστόμου. Ένας από τους μεγαλύτερους Αγίους. Ένας που με το χέρι του συνέγραψε το βασικό κείμενο της Θείας Λειτουργίας του τελούμου. Έτσι. Έχει γράψει φοβερά πράγματα και έχει πει φοβερά πράγματα, γι' αυτό και Χρυσόστομος το ονομάζεται, όπως ξέρετε. Τι τέλος είχε ο Χρυσόστομος? Άσχημο. Πέθανε μέσα από τις κακουχίες στην εξορία.
Μόνο οι κακοί άρχοντες, οι κακοί αυτοκράτορες τον εξόρισαν μόνο. Όχι. Και η Εκκλησία δεν τον εξόρισε. Μα θα μου πείτε, εσύ μας έλεγες τώρα να την εμπιστευτούμε. Και τώρα, έτσι δεν είναι. Κάνει λάθη η Εκκλησία. Κάνει. Και ως Εκκλησία, ναι, και ως Εκκλησία. Γιατί αλλιώς δεν θα έστελνε το Χρυσόστομο. Ακούω πολλούς κληρικούς που λένε η Εκκλησία δεν κάνει ποτέ λάθος. Κάνει. Δεν θα έστελνε στο θάνατο ένα Χρυσόστομο. Και τι είπαν οι μαθητές του Χρυσοστόμου, που ήταν πολύ ξέρετε οι μαθητές του Χρυσοστόμου. Εμάς δεν μας νοιάζει τι λέει η Εκκλησία. Εμάς δεν μας νοιάζει τι λέει ο αυτοκράτορας. Οι μαθητές του Χρυσοστόμου ξέρετε τι κάνανε όταν δεν τα λένε αυτά, γιατί αλλά εσείς από ό,τι βλέπω είστε ευσεβείς και καντέχετε. Θα το πω πάτε. Όλοι το ξέρουμε εμείς, που λίγο ασχολούμαστε. Υπήρχε και δυναμικό κομμάτι των μαθητών του Χρυσοστόμου, έτσι. Πάντα υπάρχουν τέτοιοι, όπως παντού. Έτσι. Κάψανε την Αγία Σοφία στην Κωνσταντινούπολη, βανδάλισαν την Αγία Σοφία όταν στάλθηκε και τους είπε ο Χρυσόστομος stop, μέχρι εδώ. Αυτό που κάνετε δεν είναι σωστό. Τι είπε η Εκκλησία, εγώ θα πάω στην εξωτερική, θα κάνω υπακοή στην Εκκλησία ακόμα και όταν κάνει λάθος. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος σωτηρίας, λέει. Αλίμονο, εάν κάνουμε παρακοή στην Εκκλησία. Τι θα γίνει, άλλο ένα σχίσμα. Και κατ' επέκταση τα σχίσματα που καταλήγουν, όλοι το ξέρουμε, αργά ή γρήγορα, στην αίρεση. Έτσι δεν είναι. Τι θα ήταν ο Χρυσόστομος αν άκουγε τους μαθητές του, ένας άλλος Άριος, ένας άλλος Μακεδόνιος, ένας μεγάλος αιρεσιάρχης, ένας σχισματικός θα ήταν. Και είπε εκείνο το περίφημο, «Κάλιον εστί σφάλιν μετά της Εκκλησίας ή ορθοτομή εκτός αυτής». Είναι καλύτερα, λέει, να μείνεις μέσα στην Εκκλησία και ας κάνει η Εκκλησία λάθος και ας κάνεις και εσύ λάθος, παρά να ορθοτομείς έξω από την Εκκλησία, παρά να θεολογείς σωστά εκτός Εκκλησίας. Γιατί εκτός Εκκλησίας δεν υπάρχει παράκλητος. Δεν υπάρχει το Άγιο Πνεύμα που θα μεταβάλει τα Θεία Δώρα σε σώμα και αίμα του Χριστού. Μόνο μέσα στην Εκκλησία γίνεται αυτό, όσο αμαρτωλή κι αν είναι αυτή. Η απόδειξη, 40 περίπου χρόνια μετά τον θάνατο του Χρυσοστόμου, εκεί στη μακρινή Κουκουσό του Πόντου, η ίδια Εκκλησία που τον καταδίκασε, εξέλεξε Πατριάρχη Κωνσταντινούπολης έναν μαθητή του, τον Άγιο Πρόκλο, που και αυτός μετέπειτα έγινε Άγιος της Εκκλησίας. Και έτσι αποκαταστάθηκε ο Χρυσόστομος και με μεγάλη δόξα και τιμή τα οστά του από την εξορία μεταφέρθηκαν στην Κωνσταντινούπολη και τοποθετήθηκαν στο περίφημο ναό των Αγίων Αποστόλων, όπου υπήρχαν και τα λείψανα των Αποστόλων. Και από τότε ο Χρυσόστομος είναι ο Χρυσόστομος. Γιατί, αγαπητοί αδελφοί, τι μας αποδεικνύει αυτό, ότι η Εκκλησία, επειδή μέσα της είναι το Άγιο Πνεύμα, αργά ή γρήγορα τα λάθη της θα τα διορθώσει, όσο μεγάλα κι αν είναι αυτά. Όποιος όμως βγει εκτός Εκκλησίας, είναι πια στο σχίσμα. Γι' αυτό, μέσα στα μηνύματα των Χριστουγέννων, ας κρατήσουμε αυτό, ας εμπιστευτούμε, αγαπητοί αδελφοί, την Εκκλησία μας. Ας εμπιστευτούμε τους επισκόπους μας, που καμιά φορά μας φαίνεται ότι πολλοί συνθηκολογούν με την εξουσία. Είναι αναγκασμένη η Εκκλησία. Η Εκκλησία δεν είναι από αυτόν τον κόσμο, αλλά είναι αναγκασμένη να πορεύεται μέσα σε αυτόν τον κόσμο για τη σωτηρία της. Ας εμπιστευτούμε την Αγία Εκκλησία του Χριστού και ας γίνουμε πιστά μέλη της. Και επιτρέψτε μου εδώ να το πω, εμείς οι λίγοι που το προσπαθούμε, ας μεταδώσουμε αυτό το μήνυμα στους ανθρώπους. Όχι μέσα από το διαδίκτυο μόνο, αλλά και από τη συναναστροφή μας μαζί τους, με τους δικούς μας ανθρώπους, με τις οικογένειές μας, τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, τους φίλους μας. Προσέξτε,
όχι να γίνουμε αντιπαθητικοί δάσκαλοι. Έλα εδώ και εγώ θα σου δείξω, θα σε τιμωρήσει ο Θεός, μην το κάνεις αυτό, κάνε εκείνο, όχι έτσι. Πρώτα με τη ζωή μας, με το να ακολουθούμε εμείς έντιμα και συνειδητά όσο μπορούμε, όσο οι δυνάμεις μας το επιτρέπουν, τον δρόμο των χριστιανικών. Και από εκεί και πέρα, όπου μπορούμε καλοπροαίρετα και με ήπιο τρόπο και ανάλογα με το χαρακτήρα του κάθε ανθρώπου, να μεταδίδουμε το μήνυμα και να είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι που έχουμε την ιδιότητα του χριστιανού. Ποτέ μας να μην τραπούμε, ποτέ μας να μην δηλιάσουμε μέσα σε έναν κόσμο που σήμερα δεν μας βάζει στο στάδιο εκεί που θα μας φάνε τα λιοντάρια στην αρένα, αλλά μας πολεμά κυρίως με την ηρωνία, με τη χλέβη, με την κοροϊδία, να έχουμε το ψυχικό σθένος να το αντέξουμε και να απαντήσουμε. Αυτή είναι η μεγάλη μαρτυρία που καλούμαστε να δώσουμε στο σύγχρονο κόσμο. Να απαντήσουμε όχι με θυμό, όχι με αλαζονία όπως κάνουν αυτοί, αλλά με ταπεινότητα, με τη ζωή μας, με νηφαλιότητα, λέγοντας όπως σε σέβομαι εγώ και σέβομαι τις απόψεις σου, άσχετα αν δεν τις εστερνίζομαι, εσύ μπορείς να μην εστερνιστείς τη δική μου άποψη του Χριστού, αλλά οφείλεις σαν άνθρωπος να τη σεβαστείς, σαν δική μου άποψη. Αλλιώς δεν είμαστε κοινωνία, είμαστε ζούγκλα. Εύχομαι όσο το δυνατόν αυτή η ζούγκλα να γίνεται εκκλησία του Χριστού. Σας ευχαριστώ πολύ που με ανεχτήκατε. Ζητώ συγγνώμη, μάλλον καταχράστηκα. Κοιτάζω το ρολόι, δεν βλέπω πολύ καλά. Καταχράστηκα το χρόνο. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Θα ήταν πολύ ωραίο να γίνονται μια μικρή συζήτηση. Υπάρχει χρόνος. Κατροδοτήστε, κάνουμε πολύ. Να ρωτήσω κάτι συγκεκριμένο, το οποίο με έκανε εντύπωση. Βέβαια, καλή εντύπωση μου έκανε, αλλά θέλω να μας το εξηγήσετε λίγο. Που είπατε στο Άγιο Ποκύριο εννόμαστε όλη η Εκκλησία. Και όλοι οι κεκτημένοι από του Αδάμ και της Εύας μέχρι τώρα. Αλλά ως Εκκλησία ξέρουμε ότι είναι τα μέλη. Τα βεβαπτισμένα μέλη. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Θεωρούμαστε τα βεβαπτισμένα μέλη, αλλά και οι δίκαιοι της Παλαιάς Διαθήκης. Ο Αβραάμ, ο Ισαάκ, ο Ιακώβ δεν είναι μέλη της Εκκλησίας, λέτε. Δεν βαπτίστηκαν με την έννοια γιατί ζήσανε π.Χ., έτσι. Αλλά φυσικά και είναι μέλη. Είναι δυνατόν ο Αβραάμ να μην είναι μέλος της Εκκλησίας ή ο Νόε, ας πούμε. Αυτό δεν μας το δείχνει ο Χριστός που κατέβηκε στον Άδη. Έτσι ακριβώς. Έτσι θεωρούμε ότι εκείνες στις στιγμές του Κυρίου στον Άδη, ότι και εκεί κήρυξε στις ψυχές και θέλουμε να πιστεύουμε ότι όλοι αυτοί, όχι μόνο οι δίκαιοι, αλλά και πολλοί άλλοι, θέλουμε να πιστεύουμε το σύνολο της ανθρωπότητας, άνθρωποι οι οποίοι έζησαν πριν από τον Χριστό, πίστευσαν σε αυτό το κήρυγμα και πια μας αναμένουν στην Άνω Ιερουσαλήμ, έτσι. Φανταστείτε, εκεί θα δούμε τον Σοκράτη, θα δούμε τον Πλάτωνα. Εγώ πολλές φορές το λέω έτσι, επειδή είναι, βάση περιπτώσει μελετάμε και διαβάζουμε και λέμε, μα είναι δυνατόν, ας πούμε, ένας Σόλωνας να μην πίστεψε τον Χριστό ή ένας Πλούταρχος, που μάλλον ο Πλούταρχος ζει μετά Χριστόν, βάση περιπτώσει, οι παλιοί που ήταν π.Χ. Έτσι, και να μην πίστεψε, έτσι, και μάλιστα χωρίς τους υλικούς, τους σωματικούς περιορισμούς που έχουμε εμείς στον Άδη τώρα, αν είναι δυνατόν να μην πίστεψαν αυτοί οι άνθρωποι, έτσι δεν είναι, που τον ανέμεναν οι φωτισμένοι, έτσι δεν είναι. Μία άλλη ερώτηση. Γιατί στο πιστεύω λέμε καθολική, ενώ είμαστε ορθόδοξοι? Εμείς είμαστε η Καθολική Εκκλησία, έτσι. Είμαστε η Καθολική Εκκλησία του Χριστού. Καθολική θα πει παγκόσμιο, έτσι. Οικουμενική, να το πω έτσι. Αυτό που λέμε εμείς η Καθολική Εκκλησία είναι λάθος, ξέρετε. Θα έπρεπε να λέμε η Ρώμαιο-Καθολική Εκκλησία για τους δυτικούς. Έτσι. Η Καθολική Εκκλησία στην πραγματικότητα είμαστε εμείς. Έτσι όπως το λέει το σύμβολο της πίστης. Να ρωτήσω κάτι. Γιατί συγκεκριμένα ο Θεός επέλεξε τα Ιεροσόλυμα, την Ιερουσαλήμ? Ναι.
Ξέρετε, ο λαός του Ισραήλ Ναι. έτσι επιλέχθηκε από τον Θεό ως μια μαγιά, να το πούμε έτσι που θα δρούσε για να διαδοθεί το μήνυμα της σωτηρίας. Έτσι λοιπόν, το σχέδιο της Θείας Οικονομίας πραγματοποιήθηκε μέσα από το λαό του Ισραήλ, αλλά είχε παγκόσμια υφή και αποστολή, έτσι. Η Ιερουσαλήμ, επομένως, επιλέγεται γιατί ήταν η ιερή πόλη των Εβραίων, των Ισραηλιτών, εκεί που ήταν ο ναός του Σολομώνα, ο μόνος ναός που είχαν οι Εβραίοι. Έτσι, όλοι σχεδόν οι προφήτες κήρυξαν στην Ιερουσαλήμ και όλοι σχεδόν οι προφήτες βρήκαν μαρτυρικό θάνατο στην Ιερουσαλήμ. Έτσι είναι συμβολικά όλα αυτά. Κυρίως ακολουθεί μια παράδοση ο Κύριος που έρχεται από την Παλαιά Διαθήκη για να τον καταλάβουν και οι άνθρωποι της εποχής του. Έτσι, προσέξτε, το κήρυγμα του Κυρίου γίνεται μέσα στα πολιτισμικά πλαίσια της εποχής του και κυρίως μέσα στα πολιτισμικά πλαίσια του αρχαίου Ισραήλ, για να τον καταλάβουν. Πόσες φορές λέει αυτό, γίνεται για να εκπληρωθεί η προφητεία. Και οι άνθρωποι ξέραν την προφητεία και καταλάβαιναν και, να το πω έτσι απλά, έμπαιναν στο νόημα τον λόγο του Κυρίου. Εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση. Σε αυτή την ιερή πόλη του Ιερουσαλήμ, στους Άγιους Τόπους, γιατί δεν υπάρχει η συστασία να γίνονται πάνω σε αυτά τα έθνη? Ναι, είδατε γιατί στην πραγματικότητα, τώρα η απάντησή μου είναι ad hoc, έτσι, δηλαδή δεν σημαίνει ότι είναι έτσι, μια άποψη θα πω. Γιατί στην πραγματικότητα οι άνθρωποι δεν δέχονται το μήνυμα του Χριστού. Είδατε, μέχρι σήμερα η ανθρωπότητα δεν δέχεται το μήνυμα του Χριστού. Που ακόμα και στους Αγίους Τόπους είδατε τι γίνεται. Ακόμα και εκεί. Θα μου πείτε, γιατί το επιτρέπει ο Θεός? Αυτό ποτέ δεν θα μπούμε στο νου του Θεού. Έτσι. Ένα είναι σίγουρο. Τα δεινά, ό,τι άσχημο συμβαίνει σε αυτόν τον κόσμο, είτε σε προσωπικό μας επίπεδο, είτε σε κοινωνικό, σε συλλογικό, είτε σε παγκόσμιο, δεν μας τα στέλνει ο Θεός. Είναι δημιούργημα του πεπτοκότος ανθρώπου. Είναι δημιούργημα του προπατορικού αμαρτήματος. Είναι δημιουργήματα του αλλοιωμένου και κακώς μεταλλαγμένου ανθρώπου, που αρνείται να γίνει μέλος της Εκκλησίας του Χριστού, πραγματικό μέλος, όχι τυπικά, ούτε παραδοσιακά, και να αλλοιωθεί από την καλή αλλίωση και να πλησιάσει τη Βασιλεία του Θεού. Δεν είναι μόνο εκεί, ξέρετε, εύκολα λέμε, πολεμάνε Εβραίοι με Μουσουλμάνους. Εγώ θα σας πω το άλλο φρικιαστικό. Εκεί που πολεμάνε Χριστιανοί με Χριστιανούς και μάλιστα Ορθόδοξοι με Ορθοδόξους, το ξεχνάμε. Στην Ουκρανία και στη Ρωσία. Βλέπετε, μέσα από το διαδίκτυο μας είχαν πείσει ότι οι πραγματικοί χριστιανοί, δεκαετίες τώρα, ότι οι πραγματικοί χριστιανοί είναι οι Ρώσοι, πιο ευσεβείς από εμάς, πιο τέτοιοι από εμείς, χάσαμε την πίστη μας. Ποιοι? Οι Ρώσοι που είναι νεοφώτιστοι, από εμάς πήραν τον χριστιανισμό. Έτσι. Και κίνησαν την πτέρναν κατά του ευεργέτη, γιατί και εμάς δεν μας, ξέρετε, είπαμε, ο άρχον του κόσμου τούτη, η κάθε κοσμική εξουσία. Εδώ ζείτε σε ένα μαρτυρικό τόπο και εγώ κατάγομαι από οικογένεια Μακεδονομάχου. Τι ήταν ο Μακεδονικός αγώνας? Ότι γίνεται σήμερα στην Ουκρανία ήταν. Ήταν ο ρωσικός δάχτυλος, έτσι δεν είναι? Οι Ρώσοι ήταν. Με όργανο τους Βούλγαρους εναντίον του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Αυτό ήταν. Αυτό που γίνεται και σήμερα. Εσείς λέει είστε λίγοι, εμείς είμαστε η Τρίτη Ρώμη και εγώ δεν ξέρω τι. Δεν υπάρχει Τρίτη Ρώμη. Υπάρχει η Παλαιά Ρώμη στην Ιταλία και η Νέα Ρώμη, η Κωνσταντινούπολη. Και δεν υπάρχει πρώτη και δεύτερη και τρίτη και δέκατη. Είναι θέμα αριθμών, πληθυσμιακό, η Εκκλησία. Κάποτε ρώτησαν, ξέρετε, εσείς οι παλαιότεροι θυμάστε ίσως τον Πατριάρχη Αθηναόρα, ένας μεγάλος πατριάρχης. Θυμάμαι καλά. Έτσι, ναι. Τις πιο δύσκολες στιγμές του το Οικουμενικό Πατριαρχείο τις πέρασε τη δεκαετία του 70. Το 72 πέθανε η Αθηναόρα. Γύρω στο 70, τότε που είχε δημιουργηθεί ένα σχέδιο της Τουρκίας να εξωθεί να το διώξουν το Οικουμενικό Πατριαρχείο και να πάει στην Ελβετία η έδρα του,
και αναγκάσει από τους διωγμούς, ας πούμε, θεωρούν, και μάλιστα ακόμη και στην Ελλάδα ορισμένοι το θεώρησαν καλό αυτό το σχέδιο. Και ο Πατριάρχης Αθηναγόρας αντιστάθηκε ευτυχώς στεναρά και γλίτωσε το Οικουμενικό Πατριάρχη. Και ακόμα και απέναντι στους Έλληνες αντιστάθηκε στεναρά. Και του είχαν πάρει μια συνέντευξη κάτι Αμερικανοί δημοσιογράφοι. Και το ρώτησαν, μα Παναγιώτατε, λέει, είσατε τόσο λίγοι εδώ στην Κωνσταντινούπολη. Και όντως οι Τούρκοι σας καταπιέζουν και δεν σας αφήνουν ελεύθερα να λειτουργήσετε. Αν πάτε και στην Ελβετία θα επιτελέσετε όντως το έργο του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Δεν είναι λογικό. Πάτε στη Λοζάνη, ξέρω εγώ, κάπου εκεί, στη Γενέβη, που εδρεύει και υπάρχει και έδρα των Ηνωμένων Εθνών και όλα αυτά. Διαφορετικά βέβαια. Και λέει ο Αθηναγόρας. Όλους αυτούς εδώ που θα τους αφήσω. Λένε, κοιτάζονται τώρα οι δημοσιογράφοι, ξέρετε πώς γίνονται οι συνεντεύξεις, δεκάδες δημοσιογράφοι κάτω. Και λέει, μα ποιους Παναγιώτατε, αφού μείνατε τόσο λίγοι. Και λέει, μα δεν είναι μόνο αυτοί. Είναι και όλοι οι άλλοι γενναίες γυναιών και κοιμημένων που πέρασαν από αυτά τα χώματα. Η Εκκλησία είναι κάτι άλλο. Μπορείτε να το καταλάβετε. Δεν το καταλαβαίνουμε όμως. Και εμείς οι ίδιοι μας που το λέμε, δεν το συνειδητοποιούμε. Η Εκκλησία δρά, κινείται και πορεύεται μέσα σε αυτόν τον κόσμο για να τον σώσει. Αλλά δεν είναι εκ του κόσμου τούτου. Είναι κάτι άλλο. Είναι το πρώτο μυστήριο. Το πρώτο μυστήριο είναι το μυστήριο της Εκκλησίας. Της Αγίας Τριάδος βέβαια και κατ' επέκταση της Εκκλησίας, και από εκεί όλα τα άλλα μυστήρια εκπορεύονται μέσα από το Άγιο Πνεύμα. Δεν ξέρω αν κάπως έτσι έδωσα μία απάντηση σε αυτό που ρωτήσατε. Εγώ σας ευχαριστώ, εύχομαι καλή Σαρακοστή, εύχομαι το βρέφος Ιησού να το νιώσουμε πραγματικά ο καθένας μας στην αγκαλιά του, στην κυριολεξία. Τα Χριστούγεννα. Ευχαριστώ.